Hi guys, εδώ πέρα Κωνσταντίνος. Τι κάνετε, όπως είστε? Εδώ ο Απόστολος. Hi guys. Μόλις πήγαμε, τα εξερευνήσαμε. Δεν λέμε τώρα να πάμε και εσείς να τα δείτε. Έχουμε λίγο χεστεί πάνω μας, αλλά δεν πειράζει. Θα πάμε Τέλος πάντων, άλλη φορά. θα πάμε άλλη φορά όποτε μπορέσουμε. Πάμε να σας το δείξουμε από κοντά. Στο Part 4, sorry εννοώ, θα πάμε και το εξερευνήσουμε. Τέλος πάντων, τώρα θα πάμε στην παιδική να παίξουμε λίγο και μετά θα φύγουμε από εδώ. Θα πάμε παιδική ανάπλαση εκεί πέρα. Ωραία, λοιπόν, παίρνουμε αυτό το δρόμο ξανά. Μάγκες, κάτι βλέπω και δεν μ' αρέσει εκεί στο δρόμο. Κάτι υπάρχει. Βλάκα, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Τι υπάρχει? Αγόρι μου, δεν υπάρχει τίποτα. Το εκείνο τι είναι? Τίποτα, αγόρι μου, είναι φύλλα. Τέλος πάντων, πάμε. Και ας ελπίσουμε ότι είναι φύλλα και δεν είναι κανένα ζώο. Πίσω. Αμάν, μαλακά. Είδα κάτι να σβήνει μέσα από το στρατόπεδο. Χωρίς πλάκα, μαλακά. Το είδα. Το είδα. Μην με πείτε τρελό. Το έχω δει και εγώ 2 φορές, δεν ξέρω τι είναι. Μια σκρίπα. Μάγκες, εγώ... Μια σκρίπα στο κεφάλι σου. Πού? Μαλίσου μέσα. Σκνίπα, τι είναι αυτό? Σκνίπα, ούτε κουνουπάρα δεν είναι. Τεράστιο κουνούπι. Πιο μεγάλο κουνούπι είναι στην σκνίπα. Ήρθε έφυγε. πάνω μου. Έφυγε, είναι εντάξει. Πώς ήταν πάνω μου? Πίσω σου πετούσε. Τώρα αρχινάει και γίνεται λίγο πιο τρομακτικό το μέρος. Είναι γιατί βραδιάζει τώρα. Κοιτάξτε πως είναι πάνω. Είναι ο ήλιος, ούτε φαίνεται, μόνο λίγο. Έχει σύννεφα. Ναι, εγώ θα σας πρότεινα να φύγουμε για να πάμε πάνω στην παιδική. Εγώ αναγκαίως διαφύγουμε γιατί χωρίς πλάκα, μην με αποκάλεσετε τρελό. Είδα κάτι να αναβοσβήνει. Εδώ στον ουρανό κάτι εδώ πέρα. Όχι στον ουρανό, στο στρατόπεδο μέσα. Θα πρότεινα να πάμε κάπου αλλού να φύγουμε. Γιατί τώρα που είναι... Είναι αστραπές άμα το είδατε. Αστραπές είναι. Αλλά άστραψε. Άστραψε. Εγώ θα σου πρότεινα να πάμε λίγο πιο γρήγορα, να πάμε παιδική να μας δείτε και μετά να φύγουμε προς ανάπλαση. Ναι, για να συνεχίσουμε γρήγορα τη βόλτα μας. Γι' αυτό θα εμφανιστούμε σε... Οπα, εμφανιστήκαμε εδώ. Και τώρα ανεβαίνουμε για παιδική. Εδώ πέρα έχει ένα εκκλησάκι, κάποιος εδώ. Κάποιος πεθάνει, δεν ξέρω. Βγήκαμε τώρα από το στρατόπεδο. Ήταν λίγο τρομακτική εμπειρία. Το βράδυ. Η εμπειρία ήταν λίγο τρομακτική όντως. Ναι. Στήκαμε λίγο πάνω μας. Τώρα άμα το βαθμολογήσεις, εδώ μέσα παίζει να είναι κάπου στα 9 στα 10 τρομακτικό τώρα πια. Τώρα, το που βράζει πιο πολύ, το 5. Γίνεται. Το 5 τώρα γίνεται 8,5. Δεν ήταν... Και αστράφτη μάλλον. Φροντάει αστράφτη. Έχει κακό καιρό. Πώς κάτσε κερασμός. Μπράβο. Ξέρω ένα κόλπο που να κάνω, να βγάζω κεραυνούς. Κάτσε να κρύβει. Το έχω κάνει αλήθεια. Κάνε αυτό. Το έχω δει κι εγώ. Το έχεις κάνει. Γιατί? Μπορεί να μην γίνει. Αν μια φορά πρέπει να σου πετύχει, μπορεί και όχι. Όχι, όντως. Αυτό δεν το πω. Ωραία, θα σηκωνάω μια εγώ να σε βλέπω και μια εσύ. Πρώτα ποιος θα είναι κρίνεις, εγώ ή εσύ? Ποιος θα κουνάει? Θέλω να σε κουνάω και να σε βλέπω. Για το βίντεο λίγο γρήγορα.
Καλά, εντάξει. Μόλις έχουμε φύγει από το στρατόπεδο. Έχουμε βγει απ' έξω και τώρα πάμε λίγο στην παιδική να κάνουμε λίγο βλακές. Θα εμφανιστούμε σε... Μπαμ! Γεια σας παιδιά, μόλις θα έχουμε φτάσει εδώ, βγάλε. Γεια σας, είμαστε στην παιδική χαρά και τώρα θα πάμε στο γυριστό. Ετοιμαστείτε, καλή επιτυχία. Μόλις μπαίνω εδώ μέσα και ο φίλος μου, ο Απόστολος θα μας κυνηγήσει. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ζαλίζεσαι. Ζαλίζεσαι. Παρακαλώ, ζαλίζομαι. Είμαι κουνάς, άλλο φτάνει. Μη με κουνάς. Καλά. Μη με κουνάς. Κούναμε και εσύ. Με ό,τι δείχνεις. Κουνάς. Αλλά κουνάει. Γιατί με κουνάς άλλο. Θα πεθάνω. Πάτα πού. Το 1. Σιγά ρε. Θα βαθμολογήσω ως 8,5 στα 10. Πάμε. Τώρα είναι η σειρά του Απόστολου. Εντάξει. Είναι εδώ ο Απόστολος, η ώρα για να κουρηθεί αυτός. Let's go. Πιο γρήγορα. Όχι, χάσε. Σταμάτα. Μην το κάνεις έτσι. Κούνα από εκείνη. Το κάνω μόνος μου. Κουνιέται εδώ τώρα. Εγώ μαλάκα κατευθείαν ζαλίστηκα. Παιδιά μην το βλέπετε, ζαλίστηκα. Γι' αυτό πηγαίνω σαν να... Ναρκωμανής. Σαν... Ω, μαλάκα. Σταμάτα! Σταμάτα με! Άντε σε παρακαλώ, σταμάτα. Τέλος πάντων, τώρα θα φύγουμε. Στοπ! Μην το κάνει. Ωραία, τώρα φεύγουμε από εδώ. Για πες μας πόσο ζαλίστηκες. 9. 9. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα φεύγουμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.